Είναι η Βίκη Παύλου σε μια δύσκολη περιοχή. Η Βίκη, βλέπουμε και τον αστυνομικό μας συντάκτη, τον Δημήτρη Καραστεφανή. Μετά θα μας πεις πολύ ενδιαφέροντα σημαντικά στοιχεία που βγαίνουν από αυτή τη σύσκεψη του κυρίου Παπουτσού με τους επικεφαλείς των αστυνομικών δυνάμεων. Πρώτα όμως να πάμε στη Βίκη. Μια δύσκολη περιοχή, Σπύρο, όπως είπες και εσύ, μια πυκνοκατοικημένη περιοχή. Όμως το θέμα είναι από ποιους ανθρώπους. Σύμφωνα με τους κατοίκους που ζουν εδώ, οι περισσότεροι, το 80% περίπου, είναι αλλοδαποί. Ενώ 3 στα 4 μαγαζιά επίσης ανήκουν σε ξένους, σε αλλοδαπούς. Δίπλα μου βρίσκεται η κυρία Βασιλική Βουλγαράκη, είναι μόνιμος κάτοικος εδώ της περιοχής, πάνω από 25 χρόνια. Εδώ γέννησε την κόρη της, εδώ το γιο της επίσης, εδώ σπουδάσαν τα παιδιά. Θέλω να μου περιγράψετε την κατάσταση που ζείτε καθημερινά εδώ, ξεκινώντας ενδεχομένως και από σήμερα, γιατί μου περιγράφεται ένα περιστατικό με έναν ηλικιωμένο, το οποίο συνέβη το πρωί. Ναι, σήμερα το μεσημέρι, γυρνώντας από το σούπερ μάρκετ, στη στάση εδώ πλατεία Αμερικής, λίγο πιο πάνω, έμπαινε στο σπίτι του, δηλαδή στην πολυκατοικία στην είσοδο, ένας ηλικιωμένος γύρω στα 70-75. Ήτανε 3 από πίσω του, περίμενα να μπει, μόλις μπήκε, τον κάνανε μαύρο στο ξύλο, αιματοβαμμένος κάτω, σε αθλία κατάσταση ο άνθρωπος, για να τον εκλέψουν. Μαζεύτηκε κόσμος, βεβαίως αυτούς πάλι δεν τους πιάσανε ως συνήθως. Είναι ένα από τα πολλά περιστατικά τα οποία αλλά αυτά είναι, ας πούμε, που γίνονται, είναι σε καθημερινή βάση που γίνονται και η τηλεόραση δείχνει, ας πούμε, 2-3 το μήνα, ενώ γίνονται 2-3 τα πρωινά. Και πρέπει μόνο να μου πείτε πώς αισθάνεστε και ποια μέτρα παίρνετε για την δική σας ασφάλεια καθημερινά. Όταν σηκώνεστε το πρωί, τι κάνετε και το βράδυ ενδεχομένως όταν είστε στο σπίτι σας. Εγώ αισθάνομαι τόσο θυμωμένη, τόσο οργισμένη με την κυβέρνηση, με τον Παπουτσί, με τον Δήμαρχο, με άπαντες που κυβερνούν αυτή την έρμη χώρα. Έχω τόση οργή μέσα μου και όχι μόνο εγώ, όλοι οι κάτοικοι, που απλά περιμένουμε ένα σημάδι. Να μας πούνε ή να μας πει κάποιος, ελάτε. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή... Τα ευκόλως εννοούμε να παραλείπονται. Μία ήσυχη πλατεία πίσω σας. ναι, ακριβώς. Το βράδυ... Σήμερα μόνο Σπύρο. Το βράδυ... Όχι, αυτή η πλατεία... Ναι. Πείτε μου. Δεν είναι ποτέ ήσυχη όλο το 24ωρο. Αλλά εχθές και σήμερα μετά τα γεγονότα έχουν κρυφτεί σαν τους αρουραίους. Εδώ δεν μπορείς να κυκλοφορήσεις. Τώρα είναι ήσυχα λόγω της χτεσινής κατάστασης. Και μετά τις 9 τις καθημερινές μέρες, όπως μας λέγατε, δεν μπορεί να κυκλοφορήσει κανείς, έτσι δεν είναι? Δεν έχει ειδικό ωράριο. Αυτοί επιτίθονται μέρα, είναι μεσημέρι, είναι... Ας πούμε πριν λίγο καιρό, εκεί στη γωνία, 2 η ώρα το μεσημέρι, ήταν μία μαύρη, είχε ανοίξει τα πόδια της και ουρούσε. Επίσης, θέλω να πω, Σπύρο, επειδή μιλήσαμε και με τους καταστηματάρχες εδώ στην περιοχή και εκείνοι είναι αγανακτισμένοι και πολλοί σκέφτονται απλά να περάσει εκεί αυτό το καλοκαίρι να δουν τι θα γίνει, σε ένα θαύμα. Όση ώρα είσαι, Βίκη, να μας πει και η κυρία που έχουμε μαζί μας, έχετε δει αστυνομικούς, έχει αυξηθεί καθόλου η παρουσία αστυνομικών? Ναι, έχει αυξηθεί. Τα παιδιά περνάνε πάρα πολύ συχνά, κάνουν περιπολίες. Βεβαίως αυτοί δεν καταλαβαίνουν τίποτε. Μέσα στα μάτια μας πουλάνε το ναρκωτικό, είναι κάτω από τη γλώσσα τους, κουτάκια με σπίρτα. Ούτε μας λαμβάνουν υπόψη, ούτε μας υπολογίζουν. Έχει γίνει ποτέ? Πουλάνε κανονικότατα. Το τελευταίο χρονικό διάστημα έστω, έχει γίνει ποτέ κάποια προσπάθεια συντονισμένα να έρθει να δείτε εκεί κάποιον από το Δήμο, κάποιον από την περιφέρεια, από την αστυνομία, από το Υπουργείο? Αυτοί παίρνουν συνέχεια μέτρα που να προστατεύσουν τους αλλοδαπούς. Για τους Έλληνες ενδιαφέρονται? Για τους Έλληνες κοιτάνε πώς θα τους αφανίσουν. Παντού έχουμε πάει και δήμαρχο, έχουμε στείλει και γράμματα και χαρτιά και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε το έχουμε κάνει. Ούτε τους αστυνομικούς αφήνουν να κάνουν τη δουλειά τους. Τι περιμένετε να ακούσετε τη Δευτέρα που θα ανακοινωθούν μέτρα από την κυβέρνηση? Τι θα περιμένατε να ακούσετε? Ποια μέτρα? Τίποτε. Μία από τα ίδια. Θα ξαναπούνε όπως λένε σε όλα και δεν τους πιστεύουμε σε τίποτε. Ψέματα. Λένε ναι θα είναι όχι, λένε όχι, λένε ναι. Μάλιστα. Θα πούνε ένα σωρό αηδίες και δεν θα κάνουν πάλι τίποτε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε και εσένα, Εγώ Βίκη. Σας ευχαριστώ. Σε λίγο, Δημήτρη, σε λίγο θα έρθουμε σε ένα για να...